Γεια σας παιδιά, Πατάτα Gamer εδώ και σήμερα έχουμε ένα νέο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε WRC Generations και πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας υπενθυμίσω να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να πατήσετε και το κουμπάκι της εγγραφής γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και ο αγώνας μας λοιπόν θα γίνει στην Ελλάδα στο Shakedown με ένα WRC αυτοκίνητο φυσικά. Θα πάρουμε τη Toyota. Θα πάρουμε του Rvampera. Μου αρέσει ο Rvampera. Είναι πολύ καλός οδηγός. Και πολύ νέος. Έχει και μέλλον μπροστά. Θα πάρει και αυτός πρωταθλήματα. Εν τω μεταξύ η φάση είναι το βίντεο αυτό τώρα το γυρνάω. Τι ώρα είναι? 2 ώρα το βράδυ. Σας φτιάχνω βιντεάκια να βλέπετε, να δείτε. Αυτά δεν τα κάνουν άλλοι YouTubers. Γι' αυτό ένα like το αξίζουν. Και ένα subscribe. Και έρχονται και καινούρια πράγματα στο κανάλι. Καινούρια βιντεάκια. Θα προσπαθήσω να κάνω τουλάχιστον κάθε μέρα ένα βιντεάκι. Τώρα αυτό μπορεί να το πετύχω, μπορεί και να μην το πετύχω. Γιατί έχω πολλά πράγματα να κάνω. Τα οποία θα τα δείτε στην πορεία. Να λοιπόν εδώ είμαστε. Να φορτώσει να μας βάλει με τη μία θέλω. Να οδηγήσουμε στο Shakedown. Πάμε. Φύγαμε. Γενικά μπορώ να πω πως το WRC είναι ένα πολύ ωραίο fan to play παιχνίδι. Ειδικά για όσοι είναι λάτρεις του WRC θα το αγαπήσουν πραγματικά. Εγώ το λάτρεψα. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, fan to play. Στο χειρισμό είναι δύσκολο, αλλά άμα μάθεις τα κουμπιά, μετά τα χέρια σου θα πηγαίνουν μόνα τους την ώρα που θα οδηγάς. Θα το καταφέρεις, θα το μάθεις. Με τη μονιέρα είναι ακόμα καλύτερο, είναι πιο ρεαλιστικό, γιατί νιώθεις το vibration ας πούμε στο controller, αλλά εκείνη τη στιγμή που παίζεις με τη μονιέρα είναι αλλιώς. Γιατί πατάς τον γκάζι, αλλάζεις ταχύτητα, κάνεις όλα αυτά ας πούμε για να έχεις ένα τέλειο αποτέλεσμα. Θέλω να το δοκιμάσω να πω την αλήθεια και με τη μονιέρα το παιχνίδι. Θα δούμε τώρα αυτό μα γίνει. Εδώ πάμε τώρα, τρέχουμε, προσπαθούμε να κάνουμε κάποιον χρόνο ίσως. Εδώ πήγα να πάρω το boost. Αυτά τα αυτοκίνητα έχουν ένα recharge στο οποίο παίρνουν ένα boost την ώρα που πατάνε φρένο. Να τώρα το πήρα και το χρησιμοποίησα. Τώρα το ξαναπήρα. Ναι, το ξαναπήρα όμως έφυγα στη στροφή. Αριστερή πατημένη. Σε αριστερή πατημένη. Σε αριστερή πατημένη, σε πατημένη δεξιά. Παρότι που πάτησα φρένο. Μετά αριστερή. Δεξιά και ολογγάζει. Αυτό είναι. Και τερματίσαμε. Να το ξανακάνω λέω. Όπα αυτός. Να το ξανακάνω λέω. Να το ξανακάνω. Όμως με άλλη μάρκα αυτοκινήτου. Να το κάνουμε με ένα Hyundai. Να δούμε διαφορά. Να το κάνουμε με τον Τάνακ. Εδώ έτσι. Το ίδιο. Και 3, 2. Να δούμε με ποιο αυτοκίνητο θα κάνω καλύτερο χρόνο. Κάτι μου λέει με το Hyundai θα κάνω, αλλά πάμε να δούμε. Γενικά είμαι πιο πολύ φαν της Hyundai. Μου αρέσουν περισσότερο σαν αυτοκίνητα. Είναι πιο όμορφα, πιο μεγάλα. Δεν είναι τόσο γρήγορα. Φυσικά τα Toyota Yaris στο WRC μπορούν να μπαίνουν πιο γρήγορα στις στροφές γιατί είναι πιο μικροκαμωμένα. Αλλά εντάξει τώρα Hyundai άλλο επίπεδο. Άλλο επίπεδο στο αυτοκίνητα. Μη φύγουμε. Μη φύγουμε. Δεν φύγαμε ακόμα. Να το αυτοκίνητο μπροστά είναι. Πάμε γρήγορα. Πρέπει να προλάβουμε το χρόνο μας. Το Hyundai είναι εδώ πολύ γρήγορα είναι η φάση. Να δω πώς θα το σταματήσω. Αχ, αυτό φοβόμουν.
Δεν χτύπησε όμως πουθενά. Πάμε. Θα το προλάβουμε άμα το πάω καλά τις στροφές. Έλα, καλά το πάω. Έλα, το έφτασα. Άμα υπάρχει θέληση, κάνεις καλό χρόνο. Παλάκια. Μπορεί να μην έκανα καλύτερο, όμως το τρέξα το αυτοκίνητο μέχρι τέλους. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe και τσεκάρετε επόμενο βίντεο. Bye!